άρχισαν να φτάνουν πρόσφυγες με καταγωγή από 8 χωριά του ανεξάρτητου Σατζακιού Τσατάλιτσας έξω από την Κωνσταντινούπολη, επειδή κρίθηκαν τελικά ανταλλάξιμοι. Οι πρόσφυγες αυτοί εγκαταστάθηκαν στα Γιαννιτσά και σε 5 οικισμούς κοντά στη λίμνη: την Καριώτισσα, την Πέλα, το Παλέφυτο, τα Άθυρα, χωριά στα οποία λόγω της άμεσης γειτονίας με τη λίμνη των Γιαννιτσών υπήρχαν ακόμα διαθέσιμες γέες. Τέλος, μια συμπαγής ομάδα 150 περίπου οικογενειών από την Αρσού επέλεξαν τα Γιαννιτσά, όπως και 25 οικογένειες Κωνσταντινοπολιτών. Σημαντική ομάδα που τοποθετήθηκε στα χωριά Παλαιός Μιλότοπος, Ραχώνα και Λιβαδίτσα αποτέλεσαν οι πόντοι του Βιλαϊκιού Σεβάστιας που προέρχονταν κυρίως από το Σατζάκι Σεβίν Καραχισάρ. Από το Σατζάκι αυτό κατάγονταν και οι κάτοικοι 6 χωριών του Αρπές, οι οποίοι εγκατέλειψαν την πατρίδα τους μετά την υπογραφή της Σύμβασης Ανταλλαγής του 1923. Απεσλίδες, απαντώντας στα Γιαννιτσά και σε 5 χωριά κοντά στην πόλη: το Τριφύλι, το Λιπαρό, την Αγροσικιά, τη Νέα Καριώτισσα, το Ποντοχώρι. Ο σημερινός Δήμος Πέλλας συστήθηκε το 2011 με το σχέδιο Καποδίστριας για την αναδιοργάνωση της τοπικής αυτοδιοίκησης και περιλαμβάνει 40 συνολικά οικισμούς που βρίσκονται στον κάμπο των Γιαννιτσών, τις υπόρειες και τις δυτικές πλαγιές του Πάικου, την πόλη των Γιαννιτσών και την κομμόπολη της Κρύας Βρύσης. Βλέπετε στο δεξί για σας τμήμα του χάρτη την επαρχία Γιαννιτσών, που σχεδόν ταυτίζεται με το σημερινό Δήμο Πέλλας. Θεωρώ χρήσιμη μια πολύ σύντομη αναφορά στη γεωγραφία και την πληθυσμιακή σύνθεση της περιοχής κατά την εποχή της ενσωμάτωσης στο ελληνικό κράτος, για να μπορέσουν να γίνουν και στη συνέχεια οι συγκρίσεις. Έτσι, το 1913, χρονιά που υπογράφηκε η Συνθήκη του Βουκουρεστίου, οι οικισμοί που εντάσσονται στα όρια του σημερινού Δήμου Πέλλας ήταν συνολικά 43, οι περισσότεροι από τους οποίους βρίσκονταν γύρω από τη λίμνη Βάλτου των Γιαννιτσών. Από αυτούς, οι 35 αποτελούσαν τσιφλίκια με κατοίκους σλαβόφωνους χωρικούς, οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν εξαρχικοί και Αθήγανους. Άλλοι 4 οικισμοί κατοικούνταν από μουσουλμάνους Γιουρούκους που είχαν εγκατασταθεί στην περιοχή το 14ο αιώνα. Η πόλη των Γιαννιτσών ήταν τουρκόπολη, με ισχυρή παρουσία σλαβοφώνων, η πλειοψηφία των οποίων ήταν εξαρχική. Τέλος, ένα χωριό, η Ραχώνα, είχε αγοραστεί από το Οθωμανικό Δημόσιο για να εγκατασταθούν βόσνοι πρόσφυγες, οι οποίοι την εγκατέλειψαν μετά την προσάρτηση της περιοχής αυτής στην Ελλάδα. Η ιστορία της εγκατάστασης προσφύγων στο σημερινό Δήμο Πέλλας ξεκινά το Σεπτέμβριο του 1913, όταν μετά τον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο, μάλλον τη λήξη και του Δεύτερου Βαλκανικού Πολέμου, έφτασαν στην πόλη των Γιαννιτσών 20 οικογένειες από το Σουφλί και μερικές από τη Στρόμνιτσα, που μετά τη λήξη των εχθροπραξιών είχαν περάσει στα χέρια των Βουλγάρων. Ακολούθησε από το Σεπτέμβριο του 2013 έως τον Ιανουάριο του 2014 η άφηξη Καυκάσιων που εγκαταστάθηκαν στη Ραχώνα, που είχε εντωμεταξύ περάσει στο ελληνικό δημόσιο. Το 1914 η άφηξη προσφύγων επιτάθηκε εξαιτίας της βίαιης εκδίωξης του ελληνικού στοιχείου της Ανατολικής Θράκης και της Μικράς Ασίας, κυρίως από την Άνοιξη ως το φθινόπωρο της χρονιάς αυτής. Τη μεγαλύτερη ομάδα αποτέλεσαν Ανατολικοθρακιώτες από τη Στράντζα, χωριό που ανήκε στο Σατζάκι Τσατάλιτσας έξω από την Κωνσταντινούπολη. 250 οικογένειες από αυτούς εγκαταστάθηκαν στις τουρκικές συνοικίες στα νότια της πόλης των Γιαννιτσών, που είχαν καεί και εγκαταλειφθεί από πολλούς από τους μουσουλμάνους κατοίκους τους μετά την νικηφόρα για τα ελληνικά όπλα ομώνυμη μάχη τον Οκτώβριο του 1912. Επίσης, Ανατολικοθρακιώτες από τους καζάδες Μύδιας και Βυζής τοποθετήθηκαν από την υπηρεσία επικισμού σε 2 χωριά, το τότε τουρκοχώρι Σπερλίκ και τη Ραχώνα, την οποία εντωμεταξύ είχαν εγκαταλείψει οι Καυκάσοι που δεν μπόρεσαν να εγκληματιστούν στο ανθυγιεινό κλίμα της περιοχής. Λίγο αργότερα, κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, για να γλιτώσουν από τη βουλγαρική αγριότητα, έφτασαν στην πόλη των Γιαννιτσών και λίγες οικογένειες από τη Γεωργιαλή. Ωστόσο, μετά τη συνθηκολόγηση της Βουλγαρίας και της Τουρκίας με την υπογραφή της ανακοχής του Μούδρου τον Οκτώβριο του 1918 και εξής, οι πρόσφυγες παλινώστησαν. Εξαίρεση αποτέλεσαν οι περισσότεροι από τους κατοίκους της Τράντζας που παρέμειναν στα Γιαννιτσά. Εν τω μεταξύ, ήδη το φθινόπωρο του 1919 είχαν φτάσει στην πόλη των Γιαννιτσών πόντοι από την περιοχή του Καυκάσου που είχε εκχωρηθεί το Μάρτιο του 1918 από τη Ρωσία στην Τουρκία με τη συνθήκη του Μπρέσλιτοφσκ. Στα Γιαννιτσά χρησιμοποιήθηκαν ως διαμετακοσμιστικό κέντρο οι εγκατελειμμένοι στρατώνες της πόλης, στους οποίους παρέμειναν για αρκετό καιρό οικογένειες Καυκάσιων,
ενώ παρά τις ανθυγιεινές συνθήκες της περιοχής, 60 περίπου οικογένειες από τα χωριά Χιτζιρίκ και Μαγαρατζίκ της υποδιοίκησης Κάρς τοποθετήθηκαν από τον επικισμό στο δημόσιο κτήμα της Ραχώνας, το οποίο είχε εκ νέου εγκαταλειφθεί από τους στρακιώτες αυτή τη φορά πρόσφυγες που είχαν παλινοσχέσει. Τα πρώτα αυτά προσφυγικά ρεύματα δεν μπορούν να συγκριθούν βέβαια με το ανθρώπινο δράμα που προκάλεσε η μικρασιατική καταστροφή. Εδώ βλέπετε το χάρτη του Γραφείου Επικισμού Γιαννιτζών, στο οποίο σημειώνονται οι οικισμοί όπου είχαν εγκατασταθεί τελικά πρόσφυγες. Ως τον Απρίλιο του 1923, όταν διενεργήθηκε η πρώτη απογραφή προσφύγων, είχαν εγκατασταθεί 3.000 περίπου πρόσφυγες σε 21 από τους 40 οικισμούς του Δήμου Πέλλας. Οι περισσότεροι από τους πρόσφυγες παρέμειναν στην πόλη των Γιαννιτσών. Ως το 1928, χρονιά της δεύτερης επίσημης απογραφής, η περιοχή δέχτηκε περίπου 17.000 άτομα που εγκαταστάθηκαν στους 35 από τους 40 συνολικά οικισμούς του σημερινού Δήμου. Πρώτη πληθυσμιακή ομάδα ήταν οι Ανατολικοθρακιώτες, δεύτεροι Μικρασιάτες, που κατάγονταν κυρίως από την Καπαδοκία, και τρίτη Πόντιοι. Μια τέταρτη ομάδα αποτέλεσαν οι περίπου 2.000 πρόσφυγες από την Ανατολική Ρωμυλία, ενώ μικρός αριθμός οικογενειών προερχόταν από την περιοχή της Κωνσταντινούπολης. Μετά όμως το 1929 άρχισαν να σειραίουν τόσο στα Γιαννιτσά όσο και στα χωριά γύρω από την αποξηραμένη πλέον ομώνυμη λίμνη μεγάλες ομάδες ποντίων, γεγονός που τους κατέστησε ίσως την πιο πολυπληθή ομάδα προσφύγων στο Δήμο Πέλλας. Η εγκατάσταση των προσφύγων γινόταν τμηματικά, ανάλογα με το χρόνο άφηξής τους στα λιμάνια υποδοχής και τις διαθέσιμες γέες. Οι πρώτες ομάδες που έφτασαν ως τον Απρίλιο του 1923 προέρχονταν από τα Δαρδανέλια, την Προύσα, την περιφέρεια της Μύρνης και την Ανατολική Θράκη, περιοχές που εκενώθηκαν από τους πληθυσμούς τους αμέσως μετά την μικρασιατική καταστροφή. Οι Μικρασιάτες εγκαταστάθηκαν κυρίως στα Γιαννιτσά και στα δύο χωριά του Κάμπου, το Δροσερό και το Παλέφυτο. Οι Ανατολικοθρακιώτες κατάγονταν κυρίως από τη Χερσόνησο της Καλύπολης και κατά δεύτερο λόγο από τη γειτονική Θρακική ακτή και τη Μύδια. Από τα χωριά της Καλύπολης, κυρίως από τη Μάδιτο, πολλές οικογένειες εγκαταστάθηκαν στα Γιαννιτσά, ενώ επέστρεψαν στα τρία τουρκοχώρια όπου είχαν διαμείνει και το 1914, δηλαδή το Ισπερλίκ, στο οποίο τελικά έδωσαν το όνομα της πατρίδας τους, το Τριφύλι και το Ακλαδοχώρι, Ανατολικοθρακιώτες από το Πλαγιάρι, το Νεοχώρι και το Μπαΐ αντίστοιχα. Οι μεγαλύτερες εγκαταστάσεις προσφύγων στους οικισμούς του Δήμου Πέλλας σημειώθηκαν από τον Απρίλιο του 1923 ως τον Δεκέμβριο του 1924. Την περίοδο αυτή συνεχίστηκε η άφηξη καλυπολιτών σε 7 χωριά του κάμπου των Γιαννιτσών, τα βλέπετε εδώ, τόσο στα 3 χωριά που προαναφέρθηκαν, το Πλαγιάρι, το Τριφύλι και το Ακλαδοχώρι, στα οποία είχαν ήδη εγκατασταθεί συντοπίτες τους, όσο και σε άλλους οικισμούς όπως τους Γαλατάδες, τη Βέλα, τα Άθυρα, το Τριφύλι και το Νέο Μιλότοπο. Εκτός από τους καλυπολίτες, στο Δήμο Πέλλας συνέρευσαν συμπαγείς ομάδες στρακιωτών από την περιοχή της Μύδιας που επαναγκαταστάθηκαν, όπως και το 1914 στο Πλαγιάρι και τη Ραχώνα, και από το Κηπλίους Φλίου στην Πέλλα και τα Άθυρα. Από την άνοιξη του 1924 άρχισαν να φτάνουν πρόσφυγες με καταγωγή από 8 χωριά του ανεξάρτητου Ατζακιού Τσατάλιτσας έξω από την Κωνσταντινούπολη, επειδή κρίθηκαν τελικά ανταλλάξιμοι. Οι πρόσφυγες αυτοί εγκαταστάθηκαν στα Γιαννιτσά και σε 5 οικισμούς κοντά στη λίμνη, την Καριώτισσα, την Πέλλα, το Παλέφυτο, τα Άθυρα, χωριά στα οποία λόγω της άμεσης γειτονίασης με τη λίμνη των Γιαννιτσών υπήρχαν ακόμα διαθέσιμες γέες. Τέλος, μια συμπαγής ομάδα 150 περίπου οικογενειών από την Αρσού επέλεξαν τα Γιαννιτσά, όπως και 25 οικογένειες Κωνσταντινοπολιτών. Τέλος, το 1924 εγκαταστάθηκαν σε δεύτερο χρόνο Ανατολικοθρακιώτες που είχαν αρχικά παραμείνει στην Πρέβεσσα και τη Νέα Απολωνία Θεσσαλονίκης και την Γαλάτια Ορδέας. Στα 1924 έφτασαν και πρόσφυγες από την Ανατολική Ρωμυλία, οι βουλγαροπρόσφυγες όπως τους αποκαλούσαν. Η μεγαλύτερη ομάδα, που την αποτελούσαν 360 οικογένειες από τις καριές της επαρχίας Καβακλή, εγκαταστάθηκαν στον δυτικό άκρο των Γιαννιτσών, για την οποία μάλιστα χτίστηκε από τον επικισμό και ο ομώνυμος συνοικισμός. Στα γειτονικά στα Γιαννιτσά χωριά, Αρχοντικό και Πέλλα, κατέφτασαν οικογένειες στο Καβακλή, τις Καριές και το μικρό μοναστήρι της Ανατολικής Ρωμυλίας. Οι Μικρασιάτες, που έφτασαν σε δεύτερο χρόνο, δηλαδή από το καλοκαίρι ως τα τέλη του 1924 στα χωριά του Δήμου Πέλλας, ήταν Καπαδόκες, που εκπατρίστηκαν με την ανταλλαγή. Κατάγονταν από 19 χωριά της Καπαδοκίας, που διοικητικά ανήκαν σε 3 βιλαέτια, της Άγκυρας, του Ικονίου και των Αδάνων, και εγκαταστάθηκαν στην πόλη των Γιαννιτσών, σε ακατοίκητα πρώην τσιφλίκια ή σε χωριά που δεν είχαν ακόμα κορεστεί.
Από το Σαντζάκι Κεσάριας του Βιλαϊτιού Άγκυρας ήρθαν πρόσφυγες από 6 χωριά. Το Τσάτ, το Σιδριχισάρ, το Ρούμκαβακ, το Τασλίκ, το Ένεχιλ και την Αραβισσό. Η μεγαλύτερη ομάδα από αυτούς καταγόταν από το Ένεχιλ, ήταν 100 οικογένειες και εγκαταστάθηκε στο Όμπαρ, που αργότερα θα δούμε ότι μετονομάστηκε σε Αραβισσό. Από τους οικισμούς που βρίσκονταν στην καρδιά του κεντρικού υψηπέδου της Καπαδοκίας και οι οποίοι πάγονταν στο Σαντζάκι Νίγδης του Βιλαϊτιού Εικονίου, ήρθαν στο Δήμο Πέλας οι κάτοικοι κυρίως 3 χωριών. Της Αραβισσού, που εγκαταστάθηκαν στο Όμπαρ, που μετονομάστηκε και σε Αραβισσό, της Αξού και της Τρεχού, που ίδρυσαν ένα νέο χωριό κοντά στα Γενιτσά, που ονομάστηκε και αυτό Αξός. Τέλος, μαζικές εγκαταστάσεις από τα χωριά Κουρούντζα και Ταστί του Βιλαϊτιού Αδάνων έγιναν μεταξύ 1924 με 26 στο Νέο Μιλότοπο, καθώς και από το Σατί της ίδιας περιοχής στην Αγροσικιά. Την τρίτη τουλάχιστον στο 1928 πληθυσμιακά ομάδα προσφύγων αποτελούσαν οι Πόντιοι. Οι πρώτοι από τους οποίους άρχισαν να φτάνουν τμηματικά στους οικισμούς του Δήμου Πέλας από το καλοκαίρι του 1923. Η πιο μεγάλη εγκατάσταση Ποντίων ήταν από την Τραπεζούντα και τα γειτονικά σε αυτήν χωριά και έγινε στο βόρειο τμήμα της πόλης των Γιαννιτζών, στην περιοχή Τσαλή, όπου ιδρύθηκε ο οικισμός Νέα Τραπεζούντα. Μαζί με αυτούς στο Τσαλή εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες από την Κερασούντα, την Τρίπολη, τα Σούρμενα, την Αργυρούπολη και τα χωριά του Όφη. Πόντιοι από το Βιλέτη Τραπεζούντας εγκαταστάθηκαν σε 6 γειτονικά χωριά των Γιαννιτζών, τον Πενταπλάτανο, την Αγροσικιά, το Μεσιανό, τη Ραχώνα, τη Λιβαδίτσα, το Δαμιανό. Σημαντική ομάδα που τοποθετήθηκε στα χωριά Παλαιός Μιλότοπος, Ραχώνα και Λιβαδίτσα αποτέλεσαν οι Πόντιοι του Βιλαϊτιού Σεβάστιας που προέρχονταν κυρίως από το Σαντζάκι Σεβίν Καραχισάρ. Από το Σαντζάκι αυτό κατάγονταν και οι κάτοικοι 6 χωριών του Απές, οι οποίοι εγκατέλειψαν την πατρίδα τους μετά την υπογραφή της Σύμβασης Ανταλλαγής του 1923. Απεσλίδες, απαντώντας στα Γιαννιτσά και σε 5 χωριά κοντά στην πόλη: το Τριφύλι, το Λιπαρό, την Αγροσικιά, τη Νέα Καριώτισσα, το Ποντοχώρι. Πρόσφυγες από τα Σαντζάκια Σεβάστιας και Αμάσιας τοποθετήθηκαν στα Γιαννιτσά και την Λεπτοκαριά. Επίσης, Πόντιοι που ζούσαν σε 9 χωριά και στην πόλη του Αγντάγ Μαντέν της Άγκυρας τοποθετήθηκαν στο δυτικό, τα Γιαννιτσά, το Ελευθεροχώρι και τα Άθυρα. Το Ελευθεροχώρι μάλιστα ήταν νέος οικισμός, θα το δούμε και παρακάτω. Μετά το 1929, ο επικισμός ίδρυσε στα Γιαννιτσά έναν ακόμα συνοικισμό, το συνοικισμό Πάφρας, όπου εγκατέστησε 100 οικογένειες, κυρίως από την ομώνυμη περιοχή του Πόντου και δευτεροβόντως από τον Καζά Σαμσούντας. Επίσης, μετεγκαταστάθηκαν στη Λεπτοκαριά και το συνοικισμό Πάφρας Πόντι με καταγωγή από το Σαντζάκι Σεβάστιας μαζί με το Κατλίδες από το Σαλτού, που αρχικά είχαν πάει στο Παρανέστη Δράμας. Ιδιαίτερη περίπτωση αποτελούν τα χωριά που βρίσκονταν στις παρυφές της λίμνης των Γιαννιτσών, στα οποία λόγω των ελών και των πλημμυρών δεν είχαν εγκατασταθεί τα πρώτα χρόνια παρά ελάχιστοι πρόσφυγες. Πρώτα, στο 1927-28, ήρθαν στην Κρύα Βρύση, που τότε ήταν ένας ασήμαντος οικισμός, Πόντιοι από χωριά της Ορντούς και της Σινόης, που είχαν εγκατασταθεί αρχικά στον Άγιο Γεώργιο και την Κιβωτό Γρεβενών, καθώς και τη Γουμαίνισσα. Την ίδια περίοδο τοποθετήθηκαν στην Ακρολίμνη 55 οικογένειες Ποντίων από τα χωριά του Απές. Όμως, μετά την εκτέλεση των μεγάλων αποστραγγιστικών έργων στην ευρύτερη περιοχή και την αποξήλωση της λίμνης των Γιαννιτσών, άρχισαν να σειραίουν δεκάδες οικογένειες που είτε είχαν κριθεί απαρεωταίες από χωριά του νομού, όπως η Άψαλος, η Νέα Ζωή και η Σωτήρα, είτε ήρθαν αρχικώς χωρίς άδεια από την Κοζάνη, την Πιερία, τη Δράμα, ακόμα και την Κρήτη. Πολλοί από αυτούς κατάγονταν από χωριά της Σεβάστιας και του Αγντάγ Μαντέν και μετακινήθηκαν στην Κρύα Βρύση, τον Άγιο Λουκά, την Ακρολίμνη, το Μελίσι. Τέλος, μια ακόμα ομάδα αποτέλεσαν οι λεγόμενοι Ρωσοπρόσφυγες, πληθυσμοί ποντιακής καταγωγής που είτε κατοικούσαν είτε εγκλωβίστηκαν στην Νότια Ρωσία, καθώς το ελληνικό κράτος αδυνατούσε αρχικά να δεχτεί και άλλους πρόσφυγες. Μεγάλες ομάδες από αυτούς έφτασαν στην Ελλάδα μεταξύ 1924 και 1943, με κορύφωση την περίοδο 1937 με 1939. Τότε εγκαταστάθηκαν στα Γιαννιτσά και το Μεσιανό 300 οικογένειες, ενώ άλλες 70 με 100 στην Κρύα Βρύση. Όπως γίνεται φανερό, η εγκατάσταση τόσων χιλιάδων προσφύγων άλλαξε εντελώς την ανθρωπογεωγραφία της πεδιάδας των Γιαννιτσών. Οι πρόσφυγες αποτελούσαν πλέον τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή ομάδα της περιοχής. Τα τουρκοχώρια μετατράπηκαν σε προσφυγοχώρια. Κάποια τσιφλίκια ερήμωσαν, καθώς τα εγκατέλειψαν οι Σλαβόφωνοι και οι Αθήγανοι.
Ενώ κοντά στους παλιούς οικισμούς που έγιναν πλέον μεικτοί, με ισχυρή παρουσία προσφύγων, συχνά πλειοψηφία, ιδρύθηκαν νέοι, όπως η Νέα Καριώτισσα, ο Νέος Μιλότοπος, η Νέα Πέλα, το Ελευθεροχώρι. Επίσης, χωριά με ελάχιστους κατοίκους μεταβλήθηκαν σε πολυπληθείς οικισμούς όπως η Κρύα Βρύση, που είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, που σήμερα είναι Κομμόπολη. Σε λίγους οικισμούς δόθηκε το όνομα της παλιάς πατρίδας, όπως στην περίπτωση του Πλαγιαρίου, των Αθήρων, της Αξού, της Αραβισσού. Τέλος, η μετακίνηση προσφύγων σε πρώην παραλίμνια χωριά μετά την αποξήραση της λίμνης μαδρεί τη μεγάλη κινητικότητά τους σε αναζήτηση καλύτερων συνθηκών ζωής. Σας ευχαριστώ πολύ.